Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο Κλεάνθης, δημιουργικός διευθυντής του ομίλου κομμωτικής και αισθητικής Μισελ. Και χωρίς να χάνουμε χρόνο, θα σας δείξουμε πώς η κομμωτική μπορεί να αποτελέσει ιδανική επαγγελματική λύση για όλους. Η κομμωτική είναι η τέχνη που για να την μάθει κανείς σωστά θα χρειαστεί μόνο 10 μήνες. Πάμε όμως να δούμε πώς ακριβώς είναι η σχολική ζωή μέσα στα εκπαιδευτήριά μας. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Νίκος Κεφάλας, Art Director του ομίλου κομμωτικής και αισθητικής Missel Group και σας καλωσορίζω στα εργαστήρια ελευθέρων σπουδών μας. Στα εργαστήρια ελευθέρων σπουδών Missel Group θα παρακολουθήσετε 163 διαφορετικές τεχνικές σε όλες τις ενότητες. Φόρμα διαρκείας, χρώμα, αντάβιες, χτενίσματα, βραδινά χτενίσματα και κουρέματα. Επίσης, σε θεωρητικό επίπεδο, προσωπομετρία, χρωματομετρία, υγιεινή μαλλιών και δέρματος και τεχνολογία υλικών κομμωτηρίου. Σκοπός αυτής της ενέργειάς μας είναι η άμεση επαγγελματική αποκατάσταση των αποφύτων μας. Αυτός ήταν ο υπέροχος κόσμος των εργαστηρίων ελευθέρων σπουδών κομμωτικής Μισελ. Σήμερα, μέσα από αυτή την εκπομπή, θέλουμε να σας ενημερώσουμε για το μεγάλο διαγωνισμό μας. Όσοι τηλεθεατές θέλετε να σπουδάσετε την υπέροχη τέχνη της κομμωτικής, μπορείτε να καλέσετε τώρα στο 211 300 5000 ή να στείλετε με SMS Missel κενό και το ονοματεπώνυμό σας στο 19599 με χρέωση 30 λεπτά ανά SMS. Ολοκληρώστε την εγγραφή σας έως το τέλος του μήνα και κερδίστε έκπτωση 1.250 ευρώ. Βέβαια, η μεγάλη προσφορά του διαγωνισμού μας δεν σταματά μόνο εκεί. Για κάθε 10 νέους σπουδαστές που θα εγγράφονται και θα ξεκινούν αμέσως το πρόγραμμα σπουδών τους, ένας θα κερδίζει όλο το υπόλοιπο της φοιτησής του εντελώς δωρεάν μετά από κλήρωση που θα πραγματοποιείται στο πρώτο δεκαήμερο του επόμενου μήνα. Μην χάνετε χρόνο λοιπόν, επικοινωνήστε μαζί μας στο 211 300 5000 ή στείλτε μήνυμα Missel κενό και το ονοματεπώνυμό σας στο 19599 και κλείστε τη θέση σας. Και που ξέρετε, ίσως να είσαστε εσείς ο τυχερός.